Γεια σας, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Best of the Best Show. Στην εκπομπή που βάζει τις καλύτερες ταινίες και σειρές ανάλογα στο είδος και στην κατηγορία που ανήκει, ξεχωρίζοντας πόσο καλή ταινία είναι συνολικά, αλλά επικεντρώνεται στο πόσο καλή είναι σε αυτό που θέλει να προσφέρει. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ταινίες που με έχουν κάνει να κλάψω. Όχι τις πιο συγκινητικές, αυτό θα είναι άλλη λίστα. Εννοώ ταινίες οποιαδήποτε είδους και κατηγορία που με κάνανε να κλάψω. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω, επειδή μου είπαν ότι κοιτάω την οθόνη, το τετράδιο με τα μάτια μου έτσι, όταν λέω τους ηθοποιούς. Ναι. Για να μην το κάνω αυτό, οι πληροφορίες σχεδία θα είναι από κάτω σαν υπότιτλοι. Κανονικά χρειάζονται υπότιτλοι σε όλο το βίντεο, έτσι όπως μιλάω. Αλλά τι να κάνουμε, αυτή είναι η φωνή μου. Σε όποιον αρέσει, σε όποιον δεν αρέσει, να φύγει από το κανάλι μου τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε με τις ταινίες που μου έχουν κάνει να κλάψω. Είναι 20 συνολικά. Στην ταινία νούμερο 20 βρίσκουμε την ταινία Η Έκτη Αίσθηση, που ήταν και σε μια λίστα με το απρόβλεπτο τέλος. Η ιστορία είναι γνωστή, ένας γιατρός προσεγγίζει ένα παιδί που λέει ότι βλέπει φαντάσματα και παράλληλα ο γιατρός προσπαθεί να εξηλαιωθεί για ένα λάθος που έχει κάνει στο παρελθόν. Δεν συγκινήθηκα στο τέλος, όχι καμία σχέση. Το πιο συγκινητικό κομμάτι της ταινίας ήταν στο αμάξι, που μόλις ο Μικρούλης είχε αποκαλύψει η μητέρα της ότι βλέπει φαντάσματα. Και η μητέρα της άρχισε και ανησυχούσε μήπως ο γιος έχει ψυχολογικά προβλήματα. Και για να την πείσει ο μικρός ότι όντως βλέπει φαντάσματα, της λέει: όταν πας στον τάφο της μητέρας σου, της κάνεις κάθε μέρα μια ερώτηση. Και όποτε τη βλέπω, μου έχει πει ότι η απάντηση είναι κάθε μέρα. Ποια είναι η ερώτηση που της κάνει? Και λέει η μητέρα του παιδιού: άμα την κάνω περήφανη. Και εκεί αγκαλιάζονται και κλάμα. Και δεν το περίμενα. Ότι μια ταινία θρίλερ θα είχε συγκινητική στιγμή. Περίεργο. Πάμε στην επόμενη ταινία που έκλεψα σαν μικρό κοριτσάκι. Στο νούμερο 19 βρίσκουμε την ταινία Lion. Δεν έχει καμία σχέση με Lion, ούτε ξέρω γιατί λέγεται Lion η ταινία. Είναι μια δραματική ταινία. Η υπόθεση είναι ότι στην Ινδία το 1986 ο μικρούλης 5χρονος Σαρού χάνεται σε ένα σιδηροδρομικό σταθμό, καταλήγει μακριά από την Ινδία και μετά από πολλές περιπέτειες υιοθετείται από μια Αυστραλιανή οικογένεια. Αλλά μεγαλώνοντας ο Σαρού θέλει να ανακαλύψει ποια είναι η πραγματική του οικογένεια. Και το κάνει αυτό στην ταινία ψάχνοντας στο Google Map με τις παιδικές αναμνήσεις που είχε, μήπως θυμηθεί κάποια πράγματα που είχε δει όταν ήταν μικρός. Παιδιά, η ταινία είναι αληθινή ιστορία, γι' αυτό το κάνει πιο ενδιαφέρον. Και τελικά από το Google Map το παιδί, έχει γίνει στα αλήθεια αυτό, βρίσκει την οικογένειά του, γυρνάει και αγκαλιάζει τη μητέρα της. Η σκηνή που στο τέλος της ταινίας ο Σαρού, μεγάλος πια, αγκαλιάζει τη μητέρα της που έχει γεράσει. Εκεί πέρα τα δάκρυα φεύγουνε ποτάμι, έτσι. Άσε που νομίζω όταν τελειώνει η ταινία, τους τίτλους δείχνει και τους αληθινούς ανθρώπους που έπαθαν αυτό το γεγονός. Στο νούμερο 18 βρίσκουμε την ταινία Τι βασανίζει τον Gilbert Grape. Η υπόθεση είναι ότι ένας νεαρός που συντηρεί την οικογένειά του, την παχύσαρκη μάνα του και τον μικρό αδερφό του που έχει διανοητικά προβλήματα, εγκλωβίζεται στην Κομμόπολη και δεν μπορεί να ξεφύγει. Ενώ παράλληλα γνωρίζει και μια κοπέλα. Λοιπόν, η πιο συγκινητική στιγμή της ταινίας για μένα είναι που έκλαψα. Είναι όταν πάει ο μικρούλης αδερφός που έχει διανοητικά προβλήματα στη μητέρα του που είναι παχύσαρκη να την ξυπνήσει και δεν ξυπνάει γιατί έχει πεθάνει. Και όπως αντιδράει το παιδί και που λέει μαμά και δεν ξυπνάει, εκεί πέρα τα δάκρυα φύγανε ποτάμι, φύγανε θάλασσα. Και τα κολύμπαγα έτσι. Το μικρούλι παιδάκι, αυτό το υποδίεται ο Δικάμπριο. Για μένα είναι η καλύτερη του ερμηνεία που έχει κάνει ποτέ στη ζωή του και ίσως είναι και μια από τις καλύτερες ερμηνείες που έχω δει στη ζωή μου. Στο νούμερο 17 βρίσκουμε την ταινία Rocky 2. Ναι, Rocky 2. Η ταινία δεν είναι τόσο καλή, εντάξει, είπαμε. Οι προηγούμενες ήταν καλές, αυτή δεν είναι τόσο καλή. Η υπόθεση είναι ότι ο Ρόκι που έχασε από το Apollo Creed στο 1, γυρεύει ένα rematch με το Apollo Creed, παρόλο που οι γιατροί του λένε να μην το κάνει και η γυναίκα του είναι άρρωστη στο νοσοκομείο και έχει πέσει στο κόμμα. Η σκηνή που ξυπνάει η γυναίκα του από το κόμμα και λέει ο Ρόκι: τώρα που ξύπνησες είμαι χαρούμενος, δεν θέλω τίποτα, δεν θέλω ούτε να πάω να κάνω rematch με το Apollo Creed, ούτε να κάνω box και θα τα παρατήσω όλα ό,τι θέλεις εσύ. Και λέει η γυναίκα του: ένα πράγμα θέλω να κάνει. Και του λέει ο Ρόκι τι, έλα πιο κοντά, λέει, έλα πιο κοντά. Και ο Ρόκι πάει πιο κοντά, να το πει στο αυτί του, λέει fight. Με το που λέει fight, δηλαδή πάλεψε και μπαίνει και η μουσική του Ρόκι,
Εκεί πέρα, παιδιά, εντάξει, μου φύγαν τα δάκρυα. Η σκηνοθεσία και το σενάριο του έχει γράψει ο Σταλόνι, παιδιά. Απίστευτο και εγώ αληθινό. Στο νούμερο 16 βρίσκουμε μια ταινία computer animation της Pixar. Έχω μπόλικες αυτή τη λίστα Pixar. Γιατί όλες οι ταινίες που έχει κάνει σχεδόν εκτός από 2-3, αλλά οι υπόλοιπες 20 είναι αριστουργήματα. Μιλάμε για την ταινία Up, ψηλά στον ουρανό στα ελληνικά. Η υπόθεση είναι ότι ο 70χρονος Καρλ Φέντριξεν αποφασίζει χείρος πια να κάνει το όνειρο του πραγματικότητα και να ταξιδέψει στον κόσμο και γεμίζει το σπίτι του με μπαλόνια. Αλλά ανακαλύπτει ότι στο ταξίδι δεν είναι μόνος του, αλλά υπάρχει και ένα αγοράκι μαζί μέσα που έχει μπει κρυφά. Λοιπόν, η σκηνή που έχω κλάψει είναι η αρχή. Μόνο στην αρχή έκλαψα. Όχι ότι όλη η άλλη ταινία δεν είναι γαμάτη, είναι γαμάτη και συμπληρωματική υπερβολικά. Ξεκινάει η ταινία με μια 5λεπτή σκηνή που δεν έχει ούτε μια σκηνή διαλόγου. Είναι βουβή εντελώς η σκηνή και δείχνει με εικόνες πως ο μικρός Κρακ γνώρισε τη γυναίκα του, από παιδιά ερωτευτήκανε, πως μετά παντρευτήκανε, πως περάσανε τις δυσκολίες μαζί, κάνανε όνειρα μαζί για το ταξίδι που θέλανε και μαζεύανε λεφτά και πως στο τέλος δεν προλάβαν να κάνουν το ταξίδι γιατί η γυναίκα του πέσανε από μια αρρώστια. Δεν έχω ξαναδεί καμία ταινία να ξεκινάει τόσο συγκινητικά, με μια σκηνή που διαρκεί 5 λεπτά περίπου και δεν έχει ούτε μια σκηνή διαλόγου. Πραγματικά απίστευτο, πραγματικά η ταινία είναι αριστούργημα. Πάμε στην επόμενη ταινία. Στην επόμενη ταινία βρίσκουμε πάλι μια ταινία της Pixar, κατευθείαν computer animation, λέγεται Coco και η υπόθεση είναι λόγω μιας παλιάς κατάρας οι συγγενείς του Μικέλ τον απαγορεύουν να παίξει μουσική. Εκείνος όμως είναι αποφασισμένος να γίνει κιθαρίστας και το πάθος του γι' αυτό τον οδηγεί στη γη των προγόνων του, τον οποίο τον οδηγεί σε θανάσιμες συμπελάδες. Συγκινήθηκα στο τέλος με την ταινία που η τελευταία σκηνή είναι ότι για να μην ξεχαστεί ο παππούς του και πεθάνει, είναι ήδη πεθαμένος και εξαφανιστεί εντελώς σαν ανάμνηση και δεν υπάρχει καθόλου ψυχή του, πάει στη γιαγιά του μια κιθάρα που είναι η μοναδική που τον θυμάται, ώστε να την κάνει να θυμηθεί με ένα τραγούδι, γιατί το τραγούδι θα τον ζωντανέψει. Και εκεί που η γιαγιά που ήταν όλη την ώρα καθόταν σε μια καρέκλα λυπημένη, στο τέλος τη βλέπει να γελάει και να τραγουδάει. Η γιαγιά Κόκο. Και έτσι δεν ξεχνιέται ο παππούλης και υπάρχει σαν πνεύμα. Στο νούμερο 14 βρίσκουμε πάλι μια ταινία, όχι αυτή computer animation, αλλά κινούμενων σχεδίων. Η ταινία λέγεται Lion King, ο βασιλιάς των λιονταριών. Εντάξει, ποιος δεν έχει κλάψει με αυτή την ταινία. Η υπόθεση είναι ότι, την ξέρετε όλοι, ότι ο μικρός Σύμπα είναι διάδοχος του θρόνου, του πατέρα του, ο οποίος είναι ο βασιλιάς των λιονταριών και λέγεται Μουφάσα, αλλά ο Σκαρ, ο αδερφός του Μουφάσα, έχει άλλα σχέδια. Εντάξει, εκεί που έκλαψα εγώ, είναι πιστεύω που κλάψαμε όλοι, εκεί που ρίχνει ο Σκαρ από τον κρεμό τον αδερφό του, τον Μουφάσα, τον βασιλιά των λιονταριών, και πάει ο Σύμπα και το σκουντάει και δεν βουλιέται καθόλου, έχει πεθάνει και αρχίζει και φωνάζει για να τον ξυπνήσει και βλέπει ότι έχει πεθάνει και αγκαλιάζεται και κουκουλώνεται μαζί του. Αυτή η σκηνή, παιδιά, πραγματικά μέχρι και σήμερα με συγκινεί που έχουμε ολόκληρο γαϊζούρι. Υποτίθεται ότι δεν συγκινούμε με κινούμενα σχέδια. Όπως βλέπετε, 3 συνεχόμενες ταινίες είναι με κινούμενα σχέδια. Στο νούμερο 13 βρίσκουμε την ταινία Barfi. Είναι Bollywood. Έχω 3 ταινίες Bollywood σε αυτή τη λίστα. Μου αρέσουν πάρα πολύ ταινίες Bollywood, αλλά όχι όλες. Έχω δει πάρα πολλές, αλλά μου αρέσουν αυτές που είναι καλά σκηνοθετημένες, έχουν ωραία ιστορία. Και τα τραγούδια της είναι ωραία πιασάρικα ακόμα και σε αυτή που δεν ακούει Bollywood. Δεν μου αρέσουν κάτι άλλα που γυρνάνε, που είναι μούφα, που πετάνε και κάνουν σκηνές Matrix και που πυροβολάνε 100 φορές έναν άνθρωπο και δεν πεθαίνει και σηκώνει ένα μάτι και το πετάει και τέτοια δεν βλέπω. Η υπόθεση είναι ότι ο Barfi είναι ένας κουφάλαλος τυχοδιώκτης που συνέχεια δημιουργεί προβλήματα στην τοπική αστυνομία, αλλά προσφέρει και γέλιο. Γνωρίζει μια πανέμορφη κοπέλα και την ερωτεύεται. Παράλληλα έχει και μια πάρα πολύ καλή φίλη, μια κοπελίτσια με ειδικές ανάγκες. Λοιπόν, η σκηνή που έκλαψα εγώ είναι όταν ο Barfi πάει στην οικογένεια της πανέμορφης αυτής κοπέλας που είχε ερωτευτεί και θέλει να τη ζητήσει από τους γονείς της και μπαίνει μέσα στο σπίτι και κάθεται στο τραπέζι και βλέπει ότι η κοπέλα είναι μαζί με τον αγαπημένο της μέσα και οι γονείς της κοπέλας τους δίνουν λεφτά, τον λυπούνται και καλά ότι της δίνουν κοφάλαλο και στεναχωρημένος φεύγει από το σπίτι και τρέχει από πίσω πανέμορφη κοπέλα για να του πει συγγνώμη κάτι τέτοιο και ο Barfi χωρίς να μιλάει, χωρίς να υπάρχει διάλογος στη σκηνή γιατί είναι κοφάλαλος, του εξηγάει με κινήσεις ότι εγώ δεν έχω ρούχα, δεν έχω τέτοιο, δεν έχω
είμαι με ένα ποδήλατο και αυτός ο αραβωνιαστικός σου έχει αμάξι, έχει τέτοια και όλα αυτά τα κάνει με κινήσεις. Και συγκινήθηκα επίσης και στο τέλος που τελικά προτεύτηκε την καλύτερη της φίλη, την κοπέλα με διανοητικά προβλήματα. Κεράσανε μαζί και στο τέλος πεθάνανε μαζί. Είναι μια πάρα πολύ συγκινητική ταινία, αλλά έχει και στιγμές γέλιου. Είναι πάρα πολύ όμορφα σκηνοθετημένη. Αυτά. Πάμε στο επόμενο νούμερο. Στο νούμερο 12 βρίσκουμε την ταινία Avengers Endgame. Ναι. Αυτή την ταινία, την κόμικ της Marvel, η σκηνή που έκλαψα είναι ότι όταν τελικά οι Avengers καταφέρνουν και σώζουν όλους τους Avengers που έχουν εξαφανιστεί ή έχουν πεθάνει, ο καθένας το λέει όπως θέλει αυτό, και εμφανίζονται όλοι οι Avengers από όλες τις ταινίες της Marvel και τις 20 ταινίες, όλοι οι χαρακτήρες, και μαζεύονται σαν στρατό για να πολεμήσουν. Και φωνάζει εκείνη τη στιγμή ο Captain America επιτέλους μετά από 20 ταινίες, γιατί δεν το έλεγε ποτέ, έλεγε Avengers και το κόβανε, δεν έλεγε ποτέ το Assemble, και λέει Avengers Assemble και όλοι κάνουν «Ουαaa» και πάνε. Εκεί πέρα, παιδιά, εγώ στο σινεμά και έκλαιγα και ούγλιαζα μαζί ταυτόχρονα. Ήταν η πιο επική σκηνή που έχω δει ποτέ σε ταινία. Και συγκινήθηκα γιατί ήταν το καλύτερο payoff που μπορούσε να δώσει μια ιστορία που κράτησε 10 χρόνια, το Infinity Saga. Επίσης συγκινήθηκα και πάρα πολύ με το θάνατο του Tony Stark. Εντάξει. Αλλά εκείνη η σκηνή, παιδιά, την περίμενα από μικρό παιδί να τη δώσω στο νόμο. Στο νούμερο 11 βρίσκουμε την ταινία Εξηλαίωση. Ήταν και αυτή η ταινία σε ένα προηγούμενο επεισόδιο με απρόσμενο τέλος που είχα κάνει. Η ιστορία είναι γνωστή, σας την έχω πει, ότι η 13χρονη Μπραϊόνι Τάλις κατηγορεί άδικα το αγόρι της μεγάλης της αδερφής ότι είναι βιαστής, γιατί ήταν ερωτευμένη με το αγόρι της αδερφής της και δίλευε πάρα πολύ. Μεγαλώνοντας βλέπουμε την Μπραϊόνι Τάλις έχει γίνει νοσοκόμα και βοηθάει τραυματίες πολέμου και προσπαθεί να ζητήσει συγχώρεση από το αγόρι που κατηγόρησε άδικα για βιασμό και από την αδερφή της, οι οποίοι αυτοί οι δύο, παρά τις αντίξωες συνθήκες, τελικά τα καταφέρανε μα δεν τη συγχώρεσαν. Και από εκεί που ήμασταν στο 1935 στην παλιά εποχή, ξαφνικά μεταφερόμαστε στη σημερινή εποχή και εκείνη είναι η σκηνή που έκλαψα, παιδιά. Βλέπουμε μια Ριούλα σε μια τηλεοπτική εκπομπή να δίνει συνέντευξη σε έναν δημοσιογράφο. Λέει ο δημοσιογράφος στην Ριούλα, τελικά αυτό το βιβλίο είναι αυτοβιογραφικό. Και λέει Ριούλα ναι. Και εκεί πέρα καταλαβαίνουμε ότι είναι η Ριούλα η Μπραϊόνι Τάλις που έχει γεράσει. Και της λέει τα καταφέραν όμως τελικά και είναι μαζί. Και λέει η Μπραϊόνι Τάλις, όχι, λέει, δεν τα καταφέρανε. Αυτό είναι, λέει, το βιβλίο έτσι όπως έπρεπε να γίνουν τα πράγματα. Κανονικά και οι δύο πεθάνανε στον πόλεμο. Ο ένας πέθανε από συξεμία και η άλλη πέθανε από ένα βομβαρδισμό. Η τελευταία φορά που ήταν μαζί ήταν τότε που τους κατηγόρησα. Αυτό το βιβλίο το έκανα για να εξηλαιωθώ για αυτό το λάθος που έκανα και να του δώσω ένα κατάλληλο τέλος. Αν σας αρέσει το βίντεο μου μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο και να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάσταση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Στο νούμερο 10 βρίσκουμε την ταινία Η Λίστα του Σίτλερ. Ίσως ένα από τα αριστουργήματα του παγκόσμιου σινεμά που έχει αφήσει εποχή και μία από τις καλύτερες ταινίες όλων των εποχών. Η υπόθεση είναι ότι δείχνει την αληθινή ιστορία του Όσκαρ Σίτλερ που έσωσε 1.300 Εβραίους, παρουσιάζοντας πως είναι απαραίτητο στο το Ράιχ ως εργάτες στο εργοστάσιό του. Επίσης, ο Όσκαρ Σίτλερ είχε σώσει και πάρα πολλούς Εβραίους από τους Γερμανούς, δίνοντας τους δώρα, μικρά αντικείμενα, σπάνια, ρολόγια ακριβά, γιατί ήταν και πλούσιος. Έτσι είχε πάρει πάρα πολλούς Εβραίους στο εργοστάσιό του για να τους σώσει. Και η συγκινητική σκηνή στο τέλος είναι όταν τελειώνει ο πόλεμος και οι Εβραίοι ελευθερώνονται και ο Όσκαρ Σίτλερ φεύγει, αποχαιρετάει τους Εβραίους και εκεί τον πιάνουν τα κλάματα, γιατί άρχισε και ένιωσε τύψη ότι έσωσε μόνο 1.300, αλλά μπορούσε να σώσει κι άλλους, και έλεγε μέσα στα κλάματα ότι μακάρι να δίνα και αυτό το ρολόι, να σώσω και έναν ακόμα. Σ' άξιζε 2 Εβραίους. Μακάρι να δίνα το κοστίμι μου, να σώνα και έναν Εβραίο ακόμα. Μακάρι να δίνα το αμάξι μου, σαν σώνα 10 Εβραίους ακόμα. Και τον αγκαλιάζουν οι Εβραίοι και του λένε όχι, έκανες πολλά. Παιδιά, αυτή την ταινία είναι απαραίτητη να τη δείτε. Όσοι βλέπετε ταινίες, όχι όσοι βλέπετε ταινίες μανιακά ή συνεφίλοι, όσοι βλέπετε ταινίες, ό,τι και ταινίες και να είναι. Πρέπει να τη δείτε αυτή γιατί είναι η πιο σημαντική ταινία σε αυτή τη λίστα και είναι μια από τις πιο σημαντικές ταινίες του παγκόσμιου σινεμά και είναι και μια από τις καλύτερες ταινίες που έχω δει. Μην την παραβλέψετε.
Στο νούμερο 9 βρίσκουμε την ταινία Inside Out. Τα μυαλά που κουβαλάς. Για μένα, παιδιά, αυτή είναι η καλύτερη ταινία κινούμενων σχεδίων, όχι κινούμενων σχεδίων, computer animation, καλύτερη ταινία της Pixar και μία από τις καλύτερες ταινίες που έχω δει. Η υπόθεση είναι ότι η 11χρονη Ράιλι μετακομίζει από την Κομόπολη που ζούσε στο Σαν Φρανσίσκο λόγω οικονομικών προβλημάτων και τα συναισθήματά της, χαρά, θυμός, θλίψη, αηδία και φόβος, προσπαθούν να την κατευθύνουν και να την ελέγξουν στην καινούρια του ζωή. Και αυτά τα συναισθήματα παλεύουν συνεχώς μέσα της. Και θα επικρατήσει. Η ταινία είναι πάρα πολύ έξυπνη, είναι ταυτόχρονα για παιδιά, πολύχρωμη και εντυπωσιακή, αλλά είναι και ψυχολογική και μιλάει για την ψυχολογία που αντιμετωπίζει ένα παιδί που αλλάζει μια κατάσταση απότομα και χάνει το μέρος που μεγάλωσε, τους φίλους στο σχολείο της και μετακομίζει σε ένα μέρος που δεν ξέρει κανένα. Κάτι που το έχω ζήσει εγώ προσωπικά και ένιωσα αυτό το συναίσθημα ακριβώς όταν είχα μετακομίσει από την Κωνσταντινούπολη και ήρθα στην Ελλάδα. Αυτό που μπαίνεις στην τάξη και δεν ξέρεις κανέναν, που βγαίνεις έξω και δεν ξέρεις κανέναν, που δεν έχεις κανέναν φίλο και έχεις χάσει αυτούς που ήξερες, τους φίλους σου. Εγώ πήγαινα σε ελληνικό σχολείο. Αυτό εμένα με έκανε να ταυτιστώ πάρα πολύ. Και η σκηνή που έκλαψα είναι στο τέλος που η Ράιλι αγκαλιάζει τους γονείς της και παραδέχεται επιτέλους τα συναισθήματά της και λέει δεν είμαι ευτυχισμένη εδώ. Και γίνεται μέσα της κάτι που δημιουργείται μια μπάλα που είναι μαζί και χαρά και θλίψη. Πρέπει να δείτε την ταινία για να θυμηθείτε, έτσι όπως το λέω εγώ. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε γιατί η ταινία είναι, σας είπα, είναι παιδική αλλά είναι και ψυχολογική, είναι και πολύπλοκη. Και δημιουργείται η πρώτη της ανάμνηση μέσα της που είναι και μισό θλίψη, μισό χαρά, δείχνοντας ότι έχει οριμάσει, ότι έχει μεγαλώσει. Η ταινία είναι πάρα πολύ καλή γιατί δείχνει και πώς μπορούσε να μετατραπεί η κοπέλα σε ένα άλλο άτομο και να πάσει κατάθλιψη και τη γλιτώνει τελικά στο παρατσάκ. Γιατί τα συναισθήματά της μέσα το παλέψανε και νικήσανε. Είναι φοβερή ταινία, μην τη χάσετε παιδιά, είναι αριστούργημα. Και όσοι δεν βλέπετε computer animation δείτε μόνο αυτή άμα είναι. Στο νούμερο 8 βρίσκουμε την ταινία Forrest Gump. Η υπόθεση είναι ότι βλέπουμε 30 χρόνια αμερικανικής ιστορίας μέσα από τα μάτια ενός ανθρώπου με χαμηλό δείκτη νοημοσύνης, το Forrest Gump, ο οποίος γίνεται ήρωας στο Βιετνάμ, γίνεται πρωταθλητής στο baseball και του ping pong και εκατομμυριούχος. Παράλληλα κυνηγάει την Τζέννη από μικρό παιδί που είναι ερωτευμένη μαζί της από μικρή ηλικία. Έκλαψα στο τέλος που η Τζέννη πεθαίνει από μια αρρώστια, μάλλον έτσι, δεν ξέρω. Είναι ο Forrest Gump εκεί πέρα στο λάφο της και της μιλάει. Και στο τέλος πηγαίνει στο γιο του στο σχολικό και κάθεται στο παγκάκι και το φτερό που είχε εδώ πέρα από την αρχή της ταινίας μαζί του και καλά που δείχνει την ιστορία του, φεύγει αυτό και σταματάει να δείχνει την ιστορία του. Το νούμερο 7 βρίσκουμε την ταινία «Η ο εξωγήινος». Η υπόθεση είναι ότι ο μικρός Έλιοτ και οι φίλοι του παίρνουν υποπροστασία έναν εξωγήινο και ταυτόχρονα η κυβέρνηση των ΗΠΑ προσπαθεί να τον βρει, αλλά όχι με φιλικές διαθέσεις. Γυρίστηκα στο τέλος, παιδιά, που όταν ο E.T. πάει στο πλανήτη του, κατεβαίνει το διαστημόπλοιο με τους γονείς του να τον πάρουνε και είναι ο Έλιοτ και κλαίει και τον αποχαιρετάει. Ο E.T. εκείνη τη στιγμή ανάβει το δάχτυλό του με το φως και λέει «Θα είμαι ακριβώς εδώ». Και μιλάει και λέει επιτέλους μια ξεκάθαρη λέξη και καταλαβαίνει και το νόημά του και δείχνει ότι βασικά ότι θα είναι εδώ στις αναμνήσεις του μέσα στο κεφάλι. Πολύ συγκινητικό τέλος, μια ταινία αριστούργημα επιστημονικής φαντασίας και η καλύτερη ταινία της Disney που δεν είναι Disney. Στο νούμερο 6 βρίσκουμε την ταινία «Ο κύκλος των χαμένων ποιητών». Η ιστορία είναι ότι ένας νεοφερμένος καθηγητής της αγγλικής λογοτεχνίας αναστατώνει το αμερικανικό λύκειο με τις άκρως προοδευτικές του αντιλήψεις. Παιδιά, εκεί που έκλαψα είναι η σκηνή που στο τέλος το διώχνουν γιατί είναι πολύ προοδευτικός και πολύ μπροστά και τον κατηγορούν κιόλας γιατί αυτοκτόνησε και ένα παιδί και την ώρα που φεύγει από την τάξη του οι μαθητές του ανεβαίνουν πάνω στα θρανία ένας όλοι και λένε Captain oh my Captain, το ποίημα που τους είχε μάθει. Αρχίζει και φωνάζει ο καθηγητής που ήταν στην τάξη, κάθεται κάτω, αλλά κανένας δεν κάθεται κάτω και ο Ρόμπερτ Γουίλιαμς τους κοιτάζει, συγκινείται και φεύγει. Και στο νούμερο 5 βρίσκουμε πάλι μια ταινία Bollywood.
Σας είπα, έχει Bollywood αυτή τη λίστα. Η ταινία λέγεται Σαν αστέρια στη γη. Ο κανονικός τίτλος θα το γράψω από κάτω γιατί είναι ειδικός και δεν μπορώ να του πω με τίποτα. Η υπόθεση είναι ότι ένα 8χρονο αγοράκι θεωρείται πολύ τεμπέλης και ότι δημιουργεί προβλήματα και βρίσκει πάρα πολλές δυσκολίες στο νέο του σχολείο που το στείλανε, που είναι για ειδικά παιδιά που δημιουργούν προβλήματα. Και εκεί πέρα κάθε μέρα αγωνίζεται και παλεύει με τον εαυτό του και την κατάσταση που του έχει δημιουργήσει όλη η κατάσταση, γιατί είναι ένα παιδί που δεν μπορεί να προσαρμοστεί, που δεν μπορεί να διαβάσει, που τσακώνεται συνέχεια. Αναγνωρίζει ένα νέο καθηγητή, τον Σέο Άμιρ Καν, τον καλύτερο ηθοποιό Bollywood, από τους καλύτερους ηθοποιούς για μένα, και το αλλάζει τη ζωή γιατί καταλαβαίνει το πραγματικό του πρόβλημα, ότι έχει δυσλεξία. Και αρχίζει και τον βοηθάει για να ξεπεράσει το πρόβλημά του. Παιδιά, έχω κλάψει σε 2-3 σκηνές αυτήν την ταινία. Η μία σκηνή είναι που το παιδάκι δίνει μια ζωγραφιά στον καθηγητή του και είναι ο καθηγητής του. Τον βλέπει ο καθηγητής και είναι ο εαυτός του και τον έχει ζωγραφίσει. Μπαίνει και μια πάρα πολύ ωραία μουσική και δείχνει το δέσιμο που επιτέλους χρειαζόταν το παιδί για να αρχίσει πάλι να νιώσει όμορφα. Και στο τέλος κερδίζει το βραβείο της καλύτερης ζωγραφιάς. Και εκεί πέρα αγκαλιάζει τον καθηγητή του πάλι. Εκεί πέρα συγκινήθηκα και στο τέλος που φεύγει από το σχολείο που ξανααγκαλιάζει τον καθηγητή του, πηδάει πάνω του στην αγκαλιά. Είναι πάρα πολύ συγκινητική ταινία, είναι σκηνοθετημένη από τον Άμιρ Καν, η μοναδική ταινία που έχει σκηνοθετήσει, είναι παραγωγός, είναι φιλανογράφος. Είναι πάρα πολύ γλυκιά και συγκινητική ταινία, δείτε την οπωσδήποτε. Το νούμερο 4, βρίσκουμε πάλι μια ταινία Bollywood, η τελευταία Bollywood ταινία σε αυτή τη λίστα, είναι οι Τρεις Ηλίθιοι, είναι για μένα η καλύτερη ταινία Bollywood, παίζει πάλι ο Άμιρ Καν. Και η υπόθεση είναι ότι δύο φίλοι παλιοί από το σχολείο αναζητούν τον τρίτο μέλος της παρέας τους που είχε εξαφανιστεί μυστηριωδώς, ο οποίος στο σχολείο που ήταν οι συμμαθητές τους έδειξε ότι η ζωή είναι ωραία και ότι δεν είναι ανάγκη να χώνονται όλη την ώρα για τα μαθήματά του και να προσπαθούν να γίνουν καλύτεροι, απλά να κάνουν αυτό που αγαπάνε. Και με αυτό το μάθημα ζωής που τους έδωσε, αυτοί οι δύο καταφέρανε πολλά στη ζωή τους και θέλουν να τον βρουν, να του πούνε και ένα ευχαριστώ. Παράλληλα παίρνουν και τον έρωτα της ζωής του από ένα γάμο, την κλέβουνε και προσπαθούν να το βρουνε. Παιδιά, αυτή η ταινία είναι μια μηχανή κλάματος, σαμπουνόπερας, κομμωδίας, υπερβολής, μουσικοχορευτικών τραγουδιών, μυστηρίου, έχει τα πάντα. Ανακατεμένα όλα, με ένα τέλειο ρυθμό, με ένα τέλειο σενάριο, με τέλειους χαρακτήρες. Εκεί που συγκινήθηκα, παιδιά, είναι που τραγουδάνε στο σχολείο και αναενθαρρύνουν ένα συμμαθητή τους που φώναξε ο καθηγητής ότι δεν είναι έτοιμο το ντρόν που είπε ότι θα φτιάξει και τον βοηθάνε οι φίλοι του να φτιάξει τον ντρόν και το ανεβάζουν τον ντρόν πάνω στην πολυκατοικία και βλέπουν ότι είχε αυτοκτονήσει. Η επόμενη σκηνή που έκλαψα είναι που τσακώνεται αυτή η κοπέλα που είναι ερωτευμένος στο Άμιρ Καν και λέει στον πατέρα της ότι η μητέρα της αυτοκτόνησε και ότι δεν πέθανε από ατύχημα. Εκεί πέρα που ο ένας τους φίλους τραυματίζεται άσχημα, που πηδάει από τον μπαλκόνι για να αυτοκτονήσει. Η τελική σκηνή που και οι τρεις φίλοι συναντιούνται επιτέλους και αγκαλιάζονται. Παιδιά, έχει πάρα πολλές συγκινητικές σκηνές, δεν μπορώ να διαλέξω. Πρέπει να πω όλη την ταινία για να σας πω που συγκινήθηκα. Η ταινία είναι ένα κλάμα από την αρχή μέχρι το τέλος. Κλάμα, γέλιο, κλάμα, γέλιο, κλάμα, γέλιο, κλάμα, γέλιο, μουσική, χορός. Αισιοδοξία, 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 με στεναχώρια μετά, αισιοδοξία. Είναι πάρα πολύ καλή ταινία. Η καλύτερη ταινία Bollywood που έχει βγει ποτέ. Πάλι παίζει ο Άμιρ Καν. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Το ξέρω ότι το Bollywood είναι λίγο περίεργος είδος. Αλλά άμα έχετε υπομονή να δείτε καμία ταινία Bollywood και θέλετε να δείτε έστω και μία Bollywood ταινία, δείτε αυτή και την προηγούμενη. Άμα είναι να διαλέξετε μία από τις δύο, δείτε αυτή. Τι να σας πω. Στο νούμερο 3 βρίσκουμε μια ταινία που δεν την ξέρει κανένας, δεν την έχει δει κανένας στο σινεμά, δεν ξέρει κανένας τον τίτλο, τους πρωταγωνιστές, δεν έχει πάρει κανένα Όσκαρ, είναι εντελώς άγνωστη, είναι low budget, δεν έχει οπτικά εφέ, είναι μικρή σε διάρκεια. Η ταινία λέγεται Τιτανικός. Ήθελα να σας τρολάγω λίγο, sorry. Η υπόθεση της ταινίας είναι ένας νεαρός τυχοδιώκτης που ταξιδεύει στην τρίτη θέση στο Τιτανικό. Ερωτεύεται μια κοπέλα αριστοκράτησα. Ενώ βαζίζουνε στο βέβαιο θάνατο, ξέρουμε όλοι. Εκεί που έκλαψα, παιδιά, είναι το τέλος. Και εκεί που έκλαψε όλος ο κόσμος, έκλαψα και εγώ σαν γυναικούλα. Είναι η σκηνή που ο Τζακ της λέει ποτέ μην τα παρατήσεις και μετά παγώνει και πεθαίνει. Και λέει και κοιμούσες ποτέ θα τα παρατήσω και τον σκόφει στη θάλασσα και τον βλέπεις στη θάλασσα να βυσίζεται και να σφυράει για να την πάρουνε και μετά όλη η σκηνή η τελική που δείχνει που είναι ριά που πετάει το δαχτυλίδι και στο τέλος που βλέπουμε ότι μάλλον πεθαίνει η Ριούλα που είναι η Kate Winslet, η αριστοκράτησα
και δείχνει με τον DiCaprio να χορεύουν στο πλοίο. James Cameron είναι ο μοναδικός που ξέρει να δίνει οπτικά εφέ, δράση και μετά να σου πετάει μια σκηνή και να σε κάνει κομμάτια. Και αυτό το έχει πετύχει στο Τιτανικό αριστοτεχνικά, το έχει κάνει και στο Avatar, είχα συγκινηθεί. Στο νούμερο 2 βρίσκουμε το Braveheart. Είναι η καλύτερη μου ταινία. Κάνω spoiler για τις λίστες που είναι οι καλύτερες μου ταινίες, αλλά η λίστα με τις καλύτερες μου ταινίες θα βγει σε 10 χρόνια, γιατί έχω άλλες 100 λίστες πιο πριν. Άρα θα το έχετε ξεχάσει μέχρι τότε ότι έχω πει ότι το Braveheart είναι η καλύτερη μου ταινία. Η ιστορία είναι ότι ο αγώνας του Σκοτσέζου πολεμιστή William Wallace να απελευθερωθεί από το αγγλικό ζυγό στα τέλη του 14ου αιώνα. Και η σκηνή που έκλαψα, παιδιά, είναι στο τέλος. Από τα καλύτερα τέλη που έχω δει ποτέ σε ταινία. Είναι που τον έχουν πάρει. Μάλλον το πια οι Άγγλοι τον William Wallace τον έχουν πιάσει και τον βασανίζουν. Και του λέει, για να μην σε βασανίσουμε άλλο, δήλωσε υποταγή στο βασιλιά της Αγγλίας και σας ελευθερώσουμε. Ήταν κεκριμένοι και οι σύντροφοι του ανάμεσα στο λαό και όλοι λέγανε πες έλεος, πες έλεος, πες έλεος. Και ακόμα και οι σύντροφοι του, ακόμα και οι Άγγλοι που τον μισούσαν, ακόμα και αυτός ο βασανιστής άρχισε και τον υπότανε πες έλεος, πες έλεος. Και πριν ξεψυχήσει, με όλη τη δύναμη φωνάζει Freedom! Και εκεί πέρα φεύγουν τα δουμιά. Και η τελική σκηνή που πετάνε το σπαθί στον αέρα και μπαίνει η μουσική αυτή η γαμάτη που έχει και καρφώνεται και λένε τελικά οι Σκοτσέζοι κέρδισαν την ελευθερία τους μετά από πολλούς αγώνες. Και εκεί έκλαψα, παιδιά. Αυτή είναι η ταινία που κλαίω ακόμα και τώρα να το δω. Όσες φορές και να το δω, κλαίω. Στο νούμερο 1 η ταινία λέγεται Χατσίκο, η ιστορία ενός σκύλου. Είναι αληθινή ιστορία. Όχι όπως το δείχνει η ταινία, αλλά έχει γίνει το ίδιο γεγονός ακριβώς στη Ιαπωνία, νομίζω. Αλλά βασίζεται σε αληθινά γεγονότα. Η ταινία που κλαίω σχεδόν από την αρχή, γιατί ξέρω το τέλος ότι είναι τόσο συγκινητικό, που κλαίω από την αρχή. Διπολικός, τι να κάνουμε. Και η υπόθεση είναι ότι ο Πάρκερ Γουίλσον, ένας βασιλικάς καθηγητής κολεγίου, βρίσκει στο σιδηροδρομικό σταθμό ένα μικρό σκυλάκι σπάνιας ράτια. Και προσπαθώντας να βρει το αφεντικό του ή να βρει κάποιον να το υιοθετήσει, δεν μπορεί να βρει κανέναν και έτσι αποφασίζει να το κρατήσει. Εκεί που έχω κλάψει, παιδιά, είναι ότι ο καθηγητής που τον έχει υιοθετήσει φεύγει για τη δουλειά του, μπαίνει στο σταθμό του τρένου. Ο Χατσίκο, όπως πάντα, τον ακολουθεί από πίσω κάθε μέρα. Και μια μέρα δεν γυρνάει ο καθηγητής από το σταθμό του τρένου γιατί πέσανε στο κολέγιο που δούλευε. Βλέπουμε από εκείνη τη στιγμή το Χατσίκο να τον περιμένει να γυρίσει και συνέχεια γυρνάει στο σταθμό του τρένου να τον δει να γυρνάει. Και το βλέπουμε αυτό να το κάνει χρόνια μέχρι που γυρνάει και πεθαίνει. Και όταν πεθαίνει, στο τέλος βλέπει όνειρο ο σκύλος ότι ανοίγει ο σιδηροδρομικός σταθμός και βλέπει το αφεντικό του τον Πάρκερ να φωνάζει Χάτσι και να τον αγκαλιάζει χαρούμενο. Μόνο που το λέω μου έρχεται να βάλω τα κλάματα. Αυτή είναι η ταινία που έχω κλάψει και πολλές φορές. Όχι πιο συγκινητική ταινία. Η πιο συγκινητική ταινία είναι αλήθεια. Είναι η ταινία που κλαίω πιο πολύ γιατί εγώ αγαπάω τα σκυλιά. Έχω ένα σκυλί που έχει 3 πόδια. Κάποια κολόπεδα του κόψανε το πόδι όταν ήταν μικρό. Δεν ξέρω τι άνθρωποι υπάρχουν εκεί έξω και πώς το κάνανε αυτό, τέλος πάντων. Είχα άλλα 3 σκυλιά που γεράσανε και πεθάνανε. Τον Τζίμι, τον Μπομπόν και την Ατάσα. Αυτός ο σκύλος που έχουμε τώρα λέγεται Πάπι. Αγαπάω πολύ τα σκυλιά και έχω μεγαλώσει με αυτά και ξέρω τι συναισθηματικά δώρα είναι και πώς δένονται με το αφεντικό τους και μπορούν να δώσουν και μέχρι και τη ζωή του γι' αυτό. Αυτές ήταν οι ταινίες που κλάψα, μέτριες, κακές, πάρα πολύ καλές αριστουργήματα, αυτές ήτανε. Άμα νομίζετε ότι ξέχασα καμιά ταινία, γράψτε το κάτω στα σχόλια και μπορεί να κάνει ένα special επεισόδιο άμα μαζευτούν πολλά σχόλια. Αυτά ήθελα να πω, αυτή ήταν η λίστα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ξέρετε τι να κάνετε, κάντε like και μια κοινοποίηση να το δουν και άλλοι το βίντεο σας, παρακαλώ πάρα πολύ, με βοηθάει να φτιάξω και άλλες λίστες που έχω πάρα πολλές. Και επίσης το πιο σημαντικό απ' όλα, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και μετά να πατήσετε και το καμπανάκι δίπλα για να σας έχουν τις ειδοποιήσεις από μένα και το τσάκι από εδώ πέρα. Γεια σας!